Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην τηλεοπτική μας παρέα. Πάμε να ξεκινήσουμε μία ακόμη πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή. Πάμε να ξεκινήσουμε μιλώντας για τις εξελίξεις στην χειρουργική της ουρολογίας, οι οποίες είναι πολλές. Προστίθονται συνεχώς νέα δεδομένα, νέες εξελίξεις και αυτό είναι καλό για τους ασθενείς. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο Κωνσταντίνο Ευσταθίου που βρίσκεται στο στούντιο της εκπομπής για να κάνουμε μια ακόμη πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Έχουμε καθιερώσει αυτές τις συζητήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ηλιοπούλου, για την τιμητική πρόσκληση να βρεθούμε και να συζητήσουμε και να μας ακούσουν οι τηλεθεατές σας σε ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα. Ξέρετε, δεν είναι ενδιαφέρον μόνο να συναντάς έναν επιστήμονα έτσι αναγνωρισμένο με σπουδαία εμπειρία. Είναι ωραίο όταν πίσω από τον επιστήμονα υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν μιλήσει με ωραία λόγια για αυτόν. Τον έχουν χαρακτηρίσει φιλικό, προσιτό, ανθρώπινο. Είναι μέρος και αυτό της θεραπείας, νομίζω, η προσέγγιση με τον ασθενή. Σίγουρα. Κοιτάξτε, ο στόχος μας είναι πάντα να έχουμε ολιστική αντιμετώπιση του προβλήματος του ανθρώπου. Από τη στιγμή που θα έρθει στο ιατρείο μας, να τον διαγνώσουμε, να τον βοηθήσουμε να λύσει το πρόβλημά του, να το αντιμετωπίσει με τις πλέον σύγχρονες μεθόδους τεχνολογίας ιατρικής, αλλά και το μετά, να τον έχουμε μετά στο ιατρείο να παρακολουθούμε την εξέλιξη της υγείας του. Γιατί δυστυχώς ασχολούμαστε και με κακοήθεις παθήσεις. Οι κακοήθεις παθήσεις όταν λέμε θεραπεία μιας κακοήθους πάθησης, εννοούμε να τη μετατρέψουμε χρόνια νόσο. Δεν θα φύγει ποτέ. Ο ασθενής μια ζωή με κακοήθεια θα είναι, μια ζωή θα είναι με ένα ταμπελάκι ότι υπήρξα καρκινοπαθής. Το θέμα είναι, έχουμε μετατρέψει αυτή τη νόσο σε χρόνια νόσο, έχει καλή ποιότητα ζωής, συνεχίζει να ζει την καθημερινότητά του, να απολαμβάνει τις χαρές της ζωής. Αυτό είμαστε εμείς υπεύθυνοι πάλι να το κάνουμε. Και το πριν και το μετά. Θα μιλήσουμε για τα δύσκολα σήμερα, τα οποία να δούμε πώς μπορούν να γίνουν όσο πιο εύκολα γίνεται. Κακοήθεις περιπτώσεις στην ουρολογία των ανδρών και το πιο σοβαρό πρόβλημα που μπορεί να υπάρξει είναι η κακοήθεια του προστάτη. Κοιτάξτε, από τα όργανα του ανδρικού αναπαραγωγικού συστήματος, το πιο συχνή κακοήθης πάθηση που αντιμετωπίζουμε είναι η καρκίνος του προστάτη. Είναι η πιο συχνή πάθηση του άντρα. Υπάρχουν βέβαια και οι κακοήθειες του ουροπιτικού συστήματος, όπως είναι ο καρκίνος του ουροδόχου κίστης ή ο καρκίνος του νεφρού, οι οποίοι δυστυχώς είναι και στα δύο φύλλα. Δεν είναι προνόμιο μόνο των αντρών. Ο καρκίνος προστάτη όμως ήταν η πρώτη πάθηση όπου, επειδή ήταν δύσκολα αντιμετωπίσιμη λόγω της θέσης του οργάνου, εκεί φαινόταν και οι επιπλοκές της ανοιχτής χειρουργικής και αναγκαστήκαμε σιγά σιγά να εξελιχθούμε με την τεχνολογία και να αποκτήσουμε τρόπους αντιμετώπισης του προβλήματος, ελαχιστοποιώντας τις επιπλοκές αυτές. Και αυτό συνέβη με φοβερές εξελίξεις τεχνολογικές. Αυτό είναι γεγονός τα τελευταία 20 χρόνια. Εγώ έχω τη χαρά και ευτυχία, είμαι στη γενιά αυτή που ξεκινήσαμε την εκπαίδευσή μας στην ουρολογία με ανοιχτή χειρουργική, όπου για να προσπελάσουμε, να φτάσουμε δηλαδή στο όργανο στόχο, έπρεπε να ανοίξουμε το κοιλιακό τείχομα, το μες στην κοιλιά δηλαδή, και να ανοίξουμε και σιγά σιγά να κατευθυνθούμε εκεί που θέλουμε. Και έζησα όλη την επανάσταση της τεχνολογίας με την λαπαροσκοπική χειρουργική, δηλαδή τις τρύπες, για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε από μακριά όργανα, και πλέον την έλευση της ρομποτικής χειρουργικής, όπου ρομποτικοί βραχίονες πιάνουν τα όργανά μας και ο χειρουργός κάθεται πίσω από μια κονσόλα και χειρίζεται αυτά τα όργανα με μεγάλη ακρίβεια. Ο προστάτης, εκεί που βρισκόταν, κυρία Ηλιοπούλου, ήταν ένα δύσκολα προσεγγίσιμο όργανο. Είναι ένα όργανο που είναι κάτω από το κόκαλο, το ιβικό οστό. Κάτω από το κόκαλο, βαθιά μέσα. Μπροστά από την ουροδοχοκίστη και πριν την ουρήθρα. Με αποτέλεσμα να είναι ουσιαστικά, όπως λέμε και εμείς, χωμένος κάπου βαθιά και γύρω-γύρω του σοβαρές και σημαντικές δομές. Ουροδόχος κίστη. Αγκιακές και νευρικές δομές που περνάνε για να πάνε για τη στήση του πέους. Σφικτηριακοί μηχανισμοί για να σταματάνε τα ούρα. Όλο το έντερο που υπερκαλύπτει το κοιλιακό τείχομα. Το ορθό που είναι ακριβώς πάνω στο ορθό κάθετο προστάτης. Άρα λοιπόν, στην προσπάθειά μας με την ανοιχτή χειρουργική παλιότερα για να πλησιάσουμε αυτό το όργανο, κάναμε πολλές φορές κακώσεις σε άλλα όργανα που ήταν πέριξ αυτού του οργάνου. Πρώτοι οι Γάλλοι και οι Αμερικάνοι το 1990 σκεφτήκανε να κάνουν προσπέλαση μικρών οπών, δηλαδή κάνανε μικρές τρυπούλες στο κοιλιακό τείχομα, περίπου 0,8, 1 εκατοστό, βάζανε κάποια ειδικά μεταλλικά ή πλαστικά
κενά όργανα, δηλαδή καλαμάκια, και από εκεί μέσα περνούσαν εργαλεία, κάμερες για να δουν τι γίνεται και προσπαθούσαν με τα χέρια τους, με φοβερά μεγάλη επιδεξιότητα. Εξαιρετικοί χειρουργοί με μεγάλη δυνατότητα απ' έξω χρησιμοποιούσαν τα χέρια τους έξω από το κοιλιακό τείχομα για να κάνουν εργασίες χειρουργικές, διατομές και προσπελάσεις εντός του κοιλιακού τυχώματος. Αυτό ήταν αρκετά δύσκολο και είχε αρκετά δύσκολο να το εφαρμόσουν μεγάλη ομάδα γιατρών. Και χρονοβόρος. Και χρονοβόρο. Που δεν το θέλουμε σε μια επέμβαση. Δεν το θέλουμε σε μια επέμβαση ακριβώς. Θέλουμε να είμαστε πιο γρήγοροι, πιο ακριβείς. Και εδώ λοιπόν έρχονται τα ρομποτικά συστήματα. Πριν 25 χρόνια η εταιρεία Intuitive, με το ρομποτικό σύστημα Da Vinci της πρώτης γενεάς, πλέον βρισκόμαστε, κυρία Ηλιοπούλου, στο 5ης γενεάς μηχάνημα. Έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις για το ρομπότ. 5 γενιές μηχανήματος, δηλαδή συνεχίζει να εξελίσσεται με αντίπαλο τον εαυτό του, που λέω κι εγώ. Έτσι, δηλαδή παίζει μπάλα. Τώρα τι θέλετε να εξελίξετε σε αυτό το ρομπότ? Πλέον η εταιρεία συνεχίζει τις εξελίξεις, γιατί θέλει να έχουμε ακόμα μεγαλύτερη ελευθερία κινήσεων, να έχουμε απτικές δυνατότητες, να έχουμε την καλύτερη δυνατή θέση για μας. Δηλαδή, το ρομποτικό μηχάνημα είναι ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή για την υγεία των γιατρών, που λέω κι εγώ, γιατί χειρουργούμε καθιστή σε μια πολυθρόνα, με τα συστήματα όλα δίπλα μας, με κονσόλες που βλέπουμε ουσιαστικά την κάμερα που έχει μπει μέσα στον ασθενή μας, στερεοτακτικά, 3D δηλαδή, με μεγάλη ευκρίνεια. Χειριζόμαστε από χειριστήρια, βλέποντας μέσα από κάμερες την εικόνα, χειριζόμαστε από λεπτά χειριστήρια όλα τα εργαλεία μας, και με τα ποδοστήρια που έχουμε, όπως ακριβώς είναι στο αυτοκίνητο τα πεντάλ, έτσι χειριζόμαστε τις ενέργειες ή αλλάζουμε εργαλεία και μηχανήματα. Ξαφνικά λοιπόν έχουμε εργαλεία μέσα από μικρές τρυπούλες στο κοιλιακό τείχομα του ασθενούς, και εμείς καθόμαστε σε μια καρέκλα ξεκούραστα και μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε, έχοντας μεγάλη ακρίβεια κινήσεων. Κάνει πάρα πολύ μικρές κινήσεις οι βραχίονες του ρομπότ. Έχουν πολύ μεγάλο εύρος κινήσεως. Ξέρετε, ουσιαστικά το ρομποτικό σύστημα σε βάζει μέσα στο σώμα του ασθενούς, με αποτέλεσμα τα χέρια σου να γίνονται τα εργαλεία του ρομπότ. Όμως τα χέρια των ανθρώπων έχουν περιορισμούς κινήσεις. Με το χέρι μας μπορούμε να κάνουμε μία κίνηση 180 μοίρες περιστροφή. Με το ρομποτικό βραχίωνα μπορούμε να κάνουμε 360, και ενώ είμαστε μέσα και στρίβουμε, να ανεβαίνουμε πάνω, να κατεβαίνουμε κάτω, να ανοίγουμε έξω, να πάμε μπροστά, να κάνουμε έλξεις, να τεντώνουμε, να κάνουμε πλήρη περιστροφή όλων των οργάνων. Μπορούμε να πάμε σε σημεία που είναι απίθανα και που δεν πίστευε κανείς ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε. Πλέον, η εξέλιξη της ρομποτικής τεχνολογίας μετά το 5ης γενεάς μηχάνημα, που έχει και απτικές ικανότητες, δηλαδή αντιλαμβάνεσαι αυτό που πιάνεις, τι σκληρότητα έχει, τι ιστός είναι, ακριβώς σαν να έχει αφή. Και μάλιστα με πολύ μεγάλες πληροφορίες προς τα πίσω. Πιάνεις κάτι σκληρό, πιάνεις κάτι το οποίο είναι με ραβδόσεις, πιάνεις κάτι το οποίο έχει και άλλη δομή δίπλα. Πλέον με την AI τεχνολογία της τεχνητικής νοημοσύνης σου δίνει και πληροφορίες ανατομίας. Μπορείς να συνδυάσεις εικόνες δικές σου με εικόνες που έχουν χιλιάδες χειρουργοί στον κόσμο, γιατί ξέρετε, αυτή η ομάδα της ρομποτικής χειρουργικής είμαστε μια οικογένεια. Με τους φίλους συνεργάτες ρομποτικούς χειρουργούς του εξωτερικού έχουμε κοινά κανάλια επικοινωνίας, όπου ανταλλάσσουμε απόψεις, βλέπουμε τεχνικές τους, βλέπουν τεχνικές μας, ανταλλάσσουμε πληροφορία και τεχνογνωσία και αυτοβελτιωνόμαστε. Είναι και αυτό ένα στάδιο της εκπαίδευσης. Άρα λοιπόν μπορούμε μια εικόνα που βλέπουμε να την δείξουμε και σε κάποιον άλλο συνάδελφο πολύ απομακρυσμένο, να μας πει την άποψή του, ή να δούμε και εμείς δικιά του εικόνα και να του δώσουμε και εμείς την πληροφορία μας. Πλέον η εξέλιξη που λέγατε πριν είναι οι τεχνολογίες μονής οπής. Πλέον το ρομποτικό σύστημα Da Vinci εξελίχθηκε τόσο πολύ που πλέον δια της μία οπής μόνο, μία τρύπα στο κοιλιακό τείχομα, εισέρχονται όλα τα εργαλεία μας από αυτή την τρυπούλα, ανοίγουν μέσα στο χειρουργικό πεδίο και από εκεί εκτελούμε την επέμβαση, ξαναβγαίνουμε. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο να του κάνεις μια επέμβαση κακοήθειας και τελικά να φύγει με μια ατομή 2-3 εκατοστών από το χειρουργικό πεδίο. Όσο μικρότερες τομές, τόσο λιγότερο χειρουργικό τραύμα, τόσο μικρότερη απώλεια θερμοκρασίας και αίματος, που το αίμα είναι πολύ σημαντικό η απώλεια αίματος για τον ασθενή, τόσο μικρότερος τραυματισμός παρακείμενων ιστών, δεν κάνεις 4 τρύπες, κάνεις μία, τόσο λιγότερα παρεμβατικός λοιπόν στον άνθρωπο, σημαίνει ταχύτερη ανάρρωση, ελαχιστοποίηση των ουλών, ελαχιστοποίηση των επιπλοκών, λιγότερη παραμονή στο νοσοκομείο, καλύτερη ποιότητα ζωής μετά. Αυτό σημαίνει ότι ο ασθενής έχει περισσότερες πιθανότητες
να επιβιώσει ακόμη και από δύσκολες περιπτώσεις, αυξάνονται οι πιθανότητες επιβίωσης. Σίγουρα. Πλέον με τα ρομποτικά συστήματα μπορούμε να επέμβουμε και σε περιπτώσεις που θεωρούνταν για την ανοιχτή χειρουργική πολύ πιο δύσκολα προσπελάσιμες ή πολύ καταστροφικές για να κάνουμε αυτό που θέλαμε και το ζυγίζαμε. Πλέον με το ρομπότ μπορούμε να πλησιάσουμε εκεί που θέλουμε. Σίγουρα περιπτώσεις που είναι οι άσημες μπορούν να φύγουν με πολύ λιγότερες επιπλοκές από ό,τι με οποιονδήποτε άλλον τρόπο χειρουργικής προσπέλασης και να πάμε και σε μονοπάτια που δεν γνωρίζαμε και να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε καταστάσεις που θα είναι καλύτερη η ποιότητα ζωής του ασθενούς μετά. Υπάρχουν επεμβάσεις όπως είναι ο καρκίνος του ουροδόχου κίστεως, όπου πρέπει να αφαιρέσουμε το όργανο. Αυτός ο ασθενής έπρεπε μετά να έχει ένα σακουλάκι να μαζεύει τα ούρα. Καταλαβαίνετε, αυτό για κάποιες κατηγορίες ασθενών επηρεάζει πάρα πολύ την ποιότητα ζωής για τους. όλους τα έλεγα. Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλω να πω ότι αν είναι σε έναν μεγαλύτερης ηλικίας άνθρωπο, θα μπορούσε ίσως και να το δεχτεί. Όταν όμως μιλάμε για ανθρώπους 50, 60, 70 ετών που ζουν την καθημερινότητα, τους καταστρέφει την ποιότητα ζωής τους. Πλέον με τα ρομποτικά συστήματα μπορούμε με ελάχιστα επιβατικό τρόπο να πάρουμε τμήματα του εντέρου όταν η νόσος το επιτρέπει, έτσι. Να δημιουργήσουμε μια καινούργια κίστη, όλα μέσα στο σώμα του ασθενούς, να συνδέσουμε την καινούργια οροδόχου κίστη με την φυσιολογική ουροφόρα οδό και να έχουμε ουσιαστικά μια ορθότοπη, δηλαδή στο σωστό δρόμο οροδόχου κίστη που την έχουμε φτιάξει εμείς. Και ο ασθενής να ουρεί κανονικά από το πέος του. Αυτό σημαίνει για τον άνθρωπο μικρότατη παρέμβαση στην ποιότητα ζωής του. Δηλαδή θα φύγει έχοντας αφαιρέσει το όργανο το οποίο είχε κακοήθεια και θα πάει σπίτι του και θα ουρεί όπως ουρούσε πριν. Χωρίς να έχει. Πώς θα αφαιρεθεί το όργανο μέσα από μια τέτοια μικρή οπή? Ξέρετε, κυρία Ηλιοπούλου, με τη ρομποτική τεχνολογία, έχοντας μικρές οπές στο κοιλιακό τείχομα, τα όργανα μας είναι ουσιαστικά τα χέρια μας μέσα στο χειρουργικό πεδίο, γίνεται παρασκευή και ξεχωρίζουμε το όργανο, το οποίο όταν τελικά το ξεχωρίσουμε τα υπόλοιπα από τις αγκιακές και νευρικές δομές ή τα άλλα όργανα τα οποία έρθει σε επαφή, το αφαιρούμε, το βάζουμε μέσα σε ένα σακουλάκι ειδικό για να το μονώσουμε, το οποίο του φέρνουμε το σχήμα που θέλουμε, ώστε να μπορέσουμε από την μεγαλύτερη οπή που έχουμε κάνει για να περάσουμε τα όργανα, να το βγάλουμε με ειδικό τρόπο, χωρίς να σπάσει, χωρίς να βγουν κύτταρα, καρκινικά εντός του κοιλιακού τυχώματος, να μην κάνουμε δηλαδή μόνοι μας κάποια βλάβη. Και μέσω αυτών των οπών να κόψουμε και το άλλο όργανο που θέλουμε, εδώ στην προκειμένη περίπτωση το έντερο του ασθενούς, να δημιουργήσουμε τη νέα κίστη στη μορφή που θέλουμε, να κάνουμε όλες τις γραφές, γιατί με τα ρομποτικά συστήματα κάνουμε πάρα πολύ εύκολη τη σειραφή, κάτι που ήταν πάρα πολύ δύσκολο λαπαροσκοπικά. Μια τέτοια σειραφή λαπαροσκοπικά καταπονούσε τα χέρια και τους αγκώνες των χειρουργών, οι οποίοι θεωρώ ήταν πάρα πολύ επιδέξιοι άνθρωποι για να καταφέρουν όρθιοι έξω από το πεδίο να προσπαθούν να κάνουν γραφές. Συγκρινόμενοι καμιά φορά με εμάς, τους θαυμάζω, γιατί εμείς καθόμαστε σε μια πολυθρόνα, χρησιμοποιούμε κάποια joystick και δουλεύουμε με κάποια χειριστήρια και κάνουμε όλες τις γραφές μας τόσο εύκολα που φαίνονται παιχνίδι. Και να δημιουργήσουμε το όργανο που θέλουμε, την ουροδόχο κίστη εν προκειμένου, να την πάμε στο σημείο που θέλουμε, να την ενώσουμε με τους ουρητήρες που φέρουν τα ούρα από τα νεφρά και με την ουρίθρα που βγάζει τα ούρα εκτός. Και όλα αυτά χωρίς να κάνουμε καμία ατομή στον ασθενή μας. Αυτό σημαίνει ελαχιστοποίηση των επιπλοκών, ελάχιστη απώλεια αίματος, ελάχιστη παραμονή στο νοσοκομείο, γρήγορη ανάρρωση του ασθενούς μας. Υπάρχουν παρόλα αυτά και ασθενείς μεγαλύτερης ηλικίας που δεν θα τους αναλάβετε να τους χειρουργήσετε, θα τους συστήσετε μια φαρμακευτική αγωγή διαβίου. Θέλετε να μου εξηγήσετε αυτή την κατηγορία? Είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν παθήσεις πλέον όπου δεν είναι ανάγκη να χειρουργηθούν. Ο καρκίνος του προστάτη, παραδείγματος χάρη, είναι μια πάθηση η οποία μπορεί να αντιμετωπιστεί ριζικά και με άλλους τρόπους. Η ακτινοβολία, η εξωτερική ακτινοβολία ή η βράχυθεραπεία που βάζουμε ραδιενεργά σωματίδια μέσα στο όργανο, το οποίο ακτινοβολεί μόνο το όργανο και σκοτώνει τις καρκινικές τους δομές. Έχουμε νέα φάρμακα, πολύ ισχυρά ορμονικά, όπου μπλοκάρουν τα ορμονικά ερεθίσματα που ευνοούν την ανάπτυξη του καρκινώματος μετά, με αποτέλεσμα να μπορούμε έναν άνθρωπο που δεν θέλει να χειρουργηθεί, που δεν δύναται λόγω καρδιαγγειακών νοσημάτων, πνευμονικών νοσημάτων, υπάρχει μια ομάδα ασθενών που δεν μπορεί να χειρουργηθεί. Δεν θα τους αφήσουμε να καταλήξουν. Θα τους χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία που έχουμε της εξωτερικής ακτινοβολίας ή της βράχυθεραπείας ή τον συνδυασμό με σύγχρονα φάρμακα ορμονικά, ώστε να διατηρήσουμε αυτό τον ασθενή ζωντανό πάρα πολλά χρόνια.
και όπως λέμε πολύ συχνά, να έχουμε την ευτυχία να μην καταλήξει από αυτή την νόσο, να πεθάνει από το φυσιολογικό του γύρας. Αυτή είναι η μεγάλη επιτυχία της ιατρικής. Δεν είναι μόνο να χειρουργήσουμε τον ασθενή, είναι να πετύχουμε την βελτιστοποίηση της ποιότητας ζωής του και όσο το δυνατόν καλύτερο προσδόκιμο αποτέλεσμα στην ηλικία του. Ποιες είναι οι πιο δύσκολες περιπτώσεις και για ποιο λόγο δεν χειρουργείται έναν ασθενή? Τι φοβάστε? Συνήθως είναι τα καρδιακά νοσήματα. Υπάρχουν ασθενείς που έχουν υποστεί 2-3 εμφράγματα, ασθενείς που φέρουν ξένα σώματα όπως αναπνιδωτές, γιατί δεν δουλεύει καλά ο μηχανισμός που δίνει στην καρδιά τους ρυθμό. Παίρνουν αντιπικτικά πάρα πολλά που δεν μπορούμε να τα διακόψουμε. Είναι πνευμονικά καταβεβλημένοι. Ξέρετε, για να κάνουμε μια ρομποτική χειρουργική επέμβαση, φουσκώνουμε την κοιλιά με διοξείδιο του άνθρακα. Κάνουμε λοιπόν το γνωστό πνευμοπεριτόνιο. Αν ο ασθενής δεν έχει κατεστραμμένο πνευμονικό παρέχημα, βαριά χαπ, χρόνια αναπνευστική ανεπάρκεια, τότε δυσκολευόμαστε πάρα πολύ και γι' αυτό ζυγίζουμε την πιθανότητα του κάνουμε ζημιά κατά τη διάρκεια της επέμβασης στο καρδιακό του σύστημα και αν υπάρχει κίνδυνος, πάμε σε minimal τεχνικές ή μη επεμβατικές αντιμετωπίσεις. Αλλά αν το δούμε από την πλευρά τεχνικής δυσκολίας, πιο τεχνικά δύσκολο για μας είναι οι απαιτητικοί ασθενείς. Δηλαδή, όταν έχουμε έναν ασθενή, ο οποίος έχει καρκίνο του προστάτη, είναι νεότατος και θέλει να διατηρήσει και τη στήση του και την εγκράτεια, εκεί είναι που το ρομποτικό χειρουργικό σύστημα Da Vinci έδειξε τα δόντια του, γιατί κατάφερε λόγω της μεγάλης ακρίβειας όρασης που έχουμε στο παρέχημα του προστάτου, λόγω της μεγάλης ευελιξίας και λεπτών χειρισμών των εργαλείων που έχουμε, να καταφέρουμε να κάνουμε νευροπροστατευτικές επεμβάσεις. Να ξεχωρίσουμε λοιπόν τις νευροαγκιακές δομές που είναι υπεύθυνες για τη στήση των ασθενών μας από το υπόλοιπο κακόηθες παρέχημα, όπου η νόσος το επιτρέπει. Να διατηρήσουμε λοιπόν το αγκιονευρώδες δεμάτιο ανέπαφο, να μην το τραυματίσουμε και να έχει ο ασθενής μετά την επέμβασή μας, εκτός της εγκράτειας των ούρων, να μην έχει ακράτεια, να έχει και μια στήση ικανή για διείσδυση με ή χωρίς φάρμακα. Αυτό είναι ο τελικός μας στόχος. Η ποιότητα ζωής των ασθενών που έχουν κακοήθεια είναι να συνεχίσουν να είναι άνθρωποι φυσιολογικοί μετά. Όχι απλά να έχουμε αφαιρέσει τον καρκίνο και να τον έχουμε καθυλωμένο σε ένα κρεβάτι ή με μια πάνα να κινείται και να μην μπορεί να έχει φυσιολογική κοινωνική ζωή. Θέλουμε έναν άνθρωπο που θα αντιμετωπίσει το πρόβλημά του, υγιή, με καλή ποιότητα ζωής μετά. Και αυτό νομίζω είναι ακόμη μια επανάσταση. Δεν είναι μόνο να μείνεις στη ζωή, αλλά να ζήσεις ποιοτικά την επόμενη μέρα. Ούτε καθυλωμένος, ούτε ανάπηρος, ούτε με συνωτά προβλήματα. Αυτό νομίζω είναι το σημαντικότερο. Όλοι οι άνθρωποι θέλουμε να ζήσουμε ανεξάρτητοι και με καλή ποιότητα ζωής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και όσο περνάνε τα χρόνια και εξελίσσεται η τεχνολογία, να ξέρετε ότι αυτό είναι και ο στόχος της ιατρικής επιστήμης. Να λύνουμε το πρόβλημα, έχοντας όμως καλή ποιότητα ζωής στους ασθενείς μας μετά. Δεν ξέρω αν σας το έχω ξαναπεί, γιατρέ, αλλά κάθε φορά που σας βλέπω να μιλάτε, είναι σαν να βρίσκεστε εκείνη την ώρα στο χειρουργείο και να τα βλέπετε όλα real time. Θέλω να πω ότι σας αρέσει τόσο πολύ αυτό που κάνετε, που φαίνεται. Ξέρετε, ο άνθρωπος ό,τι και να ασχοληθεί στη ζωή του θα το κάνει πολύ καλά αν το αγαπάει. Εμείς αυτή τη δουλειά την αγαπάμε. Μας αρέσει αυτή η εξέλιξη τεχνολογίας, μας αρέσει να εκπαιδευόμαστε, μας αρέσει να μπορούμε να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο για τον ασθενή μας και δεν θα σταματήσουμε να το κάνουμε. Πόσες επεμβάσεις έχετε κάνει μέχρι σήμερα, τις μετράτε? Είμαστε γύρω στις 5.000 επεμβάσεις. Τις μετράμε, ειδικά τα πρώτα χρόνια τις καταγράφαμε κιόλας γιατί μετρούσε πάρα πολύ στο βιογραφικό μας. Πλέον νομίζω ότι αυτό το έχουμε σταματήσει να το κάνουμε, γιατί απλά καταγράφονται από τα νοσοκομεία στα οποία δουλεύουμε έτσι κι αλλιώς. Είναι πολύ σημαντικό γιατί δημιουργεί μια άνεση. Κάθε άνθρωπος βέβαια που θα βάλουμε να χειρουργήσουμε, εγώ πολλές φορές το λέω, νιώθω σαν την πρώτη μου φορά, θέλω να είμαι τόσο συγκεντρωμένος σαν η πρώτη μου φορά. Εκείνο που μας έχει φύγει είναι το άγχος ή εκείνο το στρες που ξεκινούσαμε μην ξέροντας τι θα αντιμετωπίσουμε. Γιατί λίγο πολύ έχουμε δει σχεδόν τα πάντα. Αλλά κάθε φορά, κάθε επέμβαση είναι μια μοναδική επέμβαση για μας. Μπορεί για μας να είναι η πολλωστή φορά που θα την κάνουμε, για τον άνθρωπο που υποβάλλεται στην επέμβαση είναι η πρώτη φορά, έχει δικαίωμα να έχει απορίες, έχει δικαίωμα να έχει ανασφάλειες. Εμείς είμαστε εκεί για να τον καθησυχάσουμε, να του εξηγήσουμε τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να αντιμετωπιστεί και πού μπορεί να αντιμετωπιστεί σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στο ωραίο έργο σας και
να ανανεώσουμε το Εγώ τηλεοπτικό σας μας ευχαριστώ ραντεβού. πολύ. Ξέρετε ότι απολαμβάνω πάρα πολύ την κουβέντα μαζί σας και χαίρομαι που λύνουμε απορίες στους τηλεθεατές σας. Και να μην ξεχάσω να πω ότι πρόσφατα ήσασταν και οικοδεσπότης ενός πολύ σπουδαίου γεγονότος για την περιφέρεια. Καλέσατε συναδέλφους σας από πολλές χώρες του κόσμου, στο Πήλιο και ιατρική που συνδυάζει και τον τουρισμό, για να παρουσιάσετε διάφορες περιπτώσεις, για να ανακοινώσετε διάφορα θέματα. Και είναι μια πολύ ωραία ιδιωτική πρωτοβουλία αυτή, θέλω να πω. Ήταν μια πρωτοβουλία που ξεκίνησε έτσι σε μια κουβέντα με αρκετούς συναδέρφους του εξωτερικού, ότι πρέπει, εφόσον κάνουμε αυτό που κάνουμε και στην κεντρική Ελλάδα, να αναδειχθεί. Και ξεκινήσαμε καλώντας μια παρέα μας διακεκριμένων επιστημόνων της Ελλάδος και του εξωτερικού, ο καθένας στο κομμάτι του κορυφαίος. Μαζευτήκαμε όλοι μαζί στο βουνό των Κεντάβρων στο Πήλιο. Κυρίως ήταν το θέμα μας οι σύγχρονες εξελίξεις στην ιατρική, ρομποτική και κλασική ουρολογία. Δείξαμε δηλαδή τι νέο υπάρχει παγκόσμια, που χαιρόμαστε που το έχουμε και στην Ελλάδα, να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε παθήσεις, ανταλλάξαμε απόψεις, κάναμε μια διεπιστημονική συγκέντρωση, γιατί φέραμε όχι μόνο ουρολόγους, ρομποτικούς χειρουργούς, ενδορολόγους κορυφαίους στο χώρο, φέραμε παθολόγους ογκολόγους, οι οποίοι είναι αναπόσπαστο μέρος ομάδας μας. Φέραμε ακτινοθεραπευτές ογκολόγους, που κάνουν τις άλλες τεχνικές της ακτινοθεραπείας. Φέραμε μέχρι και ψυχολόγους, όπου είναι μέλος ομάδας μας για τους ανθρώπους που δεν μπορούμε εμείς να τους προσεγγίσουμε. Και ανταλλάξαμε απόψεις, συζητήσαμε, ακόμα και νοσηλευτές φέραμε, που τους έχουμε στη διεπιστημονική φροντίδα των ογκολογικών ασθενών. Πώς μπορεί ο ένας να βοηθήσει το έργο του άλλου, με τελικό στόχο να βοηθήσουμε περισσότερο τους ασθενείς μας στην ποιότητα ζωής τους μετά. Και ήταν η πρώτη μας προσπάθεια, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά. Μας τίμησαν διακεκριμένοι επιστήμονες από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Και έποτε και καλύτερα, κάθε χρόνο θα το συνεχίσουμε και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας έχουμε και κοντά μας, να δείτε και εκεί την παρέα μας και να το συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.